νεοσύλλεκτοι. Πάλι νεοσύλλεκτοι. Άντε ρε, περάστε μέσα ρε. Περάστε μέσα ρε. Άρε νεοσύλλεκτοι, πάλι νεοσύλλεκτοι. Δεν το πιστεύω. Άρε νεοσύλλεκτοι. Πάλι με κόψω. Λοιπόν, είμαι ο Τάκης Καραμήτρος, εκπαιδευτής. Εγώ θα σας κάνω μπάτσους. Λοιπόν, εγώ είμαι ο Τσομπάνης Τσοβανίδης, εκπαιδευτής. Έναν μικρό 17χρονο Γιουγκοσλάβο πρωτοκαλά. Πέστε μου τι το κάνω πρωτοκαλά. Έναν 17χρονο Γιουγκοσλάβο πρωτοκαλά. Τι κάνουμε, σε περίπτωση που κάποιος συνάνθρωπος, ένας ρε αδερφέ, όποιος είπε ότι τι μας νοιάζει, αυτοκτονεί. Έλα ρε, είναι καλό. Δεν μπορώ ρε, δεν είναι καλό αυτό. Τι κάνουμε, σε περίπτωση που κάποιος, τι μας νοιάζει, τι είναι αυτός, πάει να αυτοκτονήσει. Εμείς πρέπει να βοηθήσουμε τους πικούνες. Ήθελα να πω. Εντοπίζουμε αυτόν που είναι αυτοκτονής. Έλα, πάμε. Τώρα είναι ωραίο. Κύριε. Δεν είναι ο λαός ο ελληνικός είναι. Τι λέει να κάνεις. Υπάρχει πουλάνε την ηρωίνη. Ηρωίνη. Και την ηρωίνη. Θα χτυπάει ο άνθρωπος. Θα μου σκάρει. Θα πουλάμε ηρωίνη. Τέλεια. Απ' όλα. Φυλακή να μας πάρει. Λοιπόν, το γραφείο σου και εσύ ο Νοτέλης σας παίρνει μοναχό και σας βρίσκει τέρι. Αυτό κάνει. Σας βρίσκει τέρι. Αχ, κυρία μου, κι εγώ αυτό θέλω πραγματικά. Τι κυρία? Να παντρευτώ. Καλά, μην απλώσετε κυρία. Εντάξει, θέλετε να παντρευτεί να βρείτε τέρι. Τον άντρα, τη γυναίκα συγγνώμη που αγαπάω. Ωραία, Θα αγαπήσω. Πού θα αγαπήσετε, πρέπει να τη βρούμε πρώτα απ' όλα, έτσι. Κοίτα μου με το παλιό, καινούργιο τρόπο. Αλλά το εντυπωσιακό σε αυτά τα βρακάκια είναι η γεύση. Το έχω σε σοκολά με φουντούκι, με πραλίνα, με... Δοκιμάστε, τι σας λέω. Όπα, στα γούστα πάνω, διακόπω, να πω μπορώ να συμμετέχω κι εγώ. Διακόπω. Αχ, καλή χίλια συγγνώμη, με λίγο σουρωμένη από χθες. Με έχετε πάρει και δεν το θυμάμαι καθόλου, μήπως. Δεν είστε λίγο, είστε πολύ σουρωμένοι. Κύριε μου, είναι δυνατόν εγώ να σας έχω πάρει. Καλή, μην φωνάζετε, καλή, δεν είδαμε. Να τις πάρω για συντροφιά περισσότερο, ένα κατοικίδιο ζώο. Αχ, αγαπημένε άνθρωπε. Αγαπημένε άνθρωπε των σπηλαίων. Πήρα κάτι πρόχειρο να... Πού είναι ακριβώς? Να το κύριε. Ποιος αυτός? Ναι, είναι αυτός. Αυτός. Αυτός ο μαντράχαλος, θα πάρω εγώ το μαντράχαλο. Πώς μπορώ να σε εξυπηρετήσω, καταρχήν γεια σας. Γεια σας κύριε μου, θα ήθελα ένα δωράκι για την γυναίκα μου, η οποία είναι 30 χρονών. Πόσα κιλά είναι όμως, δεν μου είπατε. Μισό λεπτό. Παρακαλώ κύριε, ορίστε, συγγνώμη, με πετύχατε πάνω στο μεσημεριανό μου γεύμα. Γεια σας κύριε. Γεια σας, τι θέλατε. Μισό λεπτό, Τζάμπο, εδώ Τζάμπο. Μάλιστα, αφεντικό. Για να δώσει ένα πουλάκι στον κύριο, μια περιποίηση, γιατί... Γελάμε τα χάλια μας. Αλλά δεν πειράζει, αφού θέλετε θα σας το πείσω. Έχω κάτω στο υπόγειο κάτι αρούρια. Τι αρούρια κύριε? 2 φορές σας σκύλω, 2 φορές είναι. Στην κοπέλα μου θα πάω αουραίο. Γιατί όχι κύριε, δεν βρίσκεται το περίεργο. Αουραίο. Κύριε Θαλασσίδη, αν δεν κάνω λάθος, είστε ο πρόεδρος του χτυπημένου από την μοίρα και των βροχών χωριού. Πείτε μας 2 πράγματα για αυτό το κακό που σας χτύπησε. Χτυπημένο από τη μοίρα και των βροχών. Από τη μοίρα των βροχών. Μετά την λήξη της συνέλευσής σας και την απόφασή σας να παραμένετε μέσα στα νοσοκομεία... Εδώ βλέπουμε το νέο σονιλάκι που θα φοράνε, σονολάκι που θα φοράνε οι γιατροί από εδώ και πέρα. Αλλά βλέπετε, είναι αυτή η απεργία. Αχ, γιατρέ μου, δεν βλέπω. Τα μάτια μου έχουν γεμίσει αίμα. Μπράβο του. Έβγε. Τον είδατε να πούμε πως αντέδρασε με χιούμορ να πούμε σε αυτή τη φάση. Μπουν σε φουσκωτό και να καταφύγουν σε νοσοκομείο της Τουρκίας. Πώς, τι είπατε, δεν σας άκουσα. Ποιος. Μα καλά, συγγνώμη τώρα κύριε Υπουργέ μου δηλαδή. Σαν μικροσόκ. Ξαφνικά όλοι αρχίζουν κίνηση. Κυρ, καϊκά, σακατσαντήρ, αμγιόρ, πατ, κουνούπ, τσοκ. Ρε δεν τραβάς τα βυζιά σου λέγω καλύτερα. Ρε δεν τραβάς τα βυζιά σου λέγω καλύτερα. Σώπα καλέ.
Πολύ καλό, πολύ καλό. Α, κάτσε μάνα. Πόσο απότομα να κάνουμε. Όχι, αντιφέρνιάρι. Βγάλεις εβδομάδες είναι. Θα γυρίσουμε. Βουλγάρικη πρώτα. Τρία. Έλα, καλό είναι το κινητό, δεν είναι αυτό. 20 είναι, πώς το λέει. Σπάστο. Κάτσε για δουλειά ρε παιδάκι. Κάτσε χρόνια, αύριο έχουμε βγάλει δηλαδή, πώς δηλαδή. Κάτσε με 2 λεπτά ήθελα εγώ. Πολύ καλό. Σιγά. Πω, τι κρεατόβεργα είναι αυτή. Σκέτο φουρνόξυλο. Ποιο ρε παιδιά, τίποτα δεν βλέπω. Τι πάθαμε σήμερα με αυτό το κομμανέντσικο. Τι είναι σεξ. Είναι τι. Σεξ. Άμα σου στράψω μια πού να θυμάμαι. Δεν θυμάμαι. Τι μαθαίνετε σχάτα στο σχολείο. Έρωτας τι είναι. Τι είναι έρωτας. Πού να ξέρω καλετρία γυναίκα. Δεν θυμάμαι. Πού, τι ερωτήσεις είναι αυτές τώρα. Δεν θυμάσαι το ένα, δεν θυμάσαι το άλλο. Δεν θυμάμαι. Τι αυτό το σκατά θα κάνουμε.